Τότε στο καλό καιρό, σαν ζούσε συνετός Άλφα, πλήρωνε το παλάτι ό,τι έπαιρνε και πλήρωνε καλά. Ύστερα δεν πλήρωνε πια, μα έπαιρνε πάντα. Βιαστικά και γρήγορα λοιπόν κόβαμε και στέλναμε έξω στα ξένα ό,τι προφαντό βρίσκονταν στον τόπο για να βγάζουμε τουλάχιστον μερικά λεφτά. Μα οι δρόμοι ρήμαξαν, κανείς δεν τους φρόντιζε, τα αμάξια μας πούσαν στα χαντάκια. Σε λίγο ούτε τα ζώα δεν μπορούσαν πια να περάσουν. Σαπίζανε τα σιτάρια μας στις αποθήκες ή μας τα έτρωγε απλήρωτα το παλάτι. Φτώχεια και δυστυχία έπεσε στον τόπο. Το εμπόριο καταστράφηκε. Οι αποθήκες γκρέμισαν. Φύγανε τα παλικάρια. Οι καλύτεροι πήγαν στα ξένα. Άλλοι πήγαν στη χώρα να γίνουν, λέει, επιστήμονες και πεθαίνουν από την πείνα. Οι χειρότεροι μείνανε και ζουν στην καμπούρα του ενός και του άλλου. Βαρέθηκε ο γιος μου, ξεπούλησε τα κτήματά μας, μου άφησε τα λεφτά και έφυγε κι αυτός στα ξένα. Εγώ δούλευα το περιβολάκι μου και έβγαζα ακόμα τα λαχανικά μου και αγόρασα το ψωμί μου, μα δεν έχουμε ασφάλεια. «Τι σας κάνουν?» ρώτησε η Ειρηνούλα. «Τι δε μας κάνουν, ρώτα, παιδούλα μου. Ερημώθηκε το χωριό, δεν έμεινε κανένας να μας προστατεύσει. Μας κλέβουν ό,τι βρίσκεται στα περιβόια και από φθόνο μας καταστρέφουν τα δέντρα και τα λαχανικά. Να, χθες βράδυ ακόμα μου κλέψανε τα λίγα σμέουρα που ρημάζανε αγάλι στη σμεουριά μου. Και δεν φτάνει αυτό, μόνο μου κόψανε και μου ρημάξανε το φυτό ολόκληρο. Παρέθηκα, τα παράτησα όλα και ζω κι εγώ όπως, όσο που να σωθούν και μένα οι μέρες μου και να ησυχάσω από τα βάσανα του κόσμου. Έτσι το ήθελε η μοίρα». «Και τα λεφτά που σου άφησε ο γιος σου?» ρώτησε η Ειρηνούλα. «Μου τα κλέψανε, κόρη μου, να ήταν κι άλλα. Παράδες γυρεύεις εδώ, όταν ούτε ψωμί δεν μας αφήνουν». «Πώς δεν πας στο δικαστήριο?» ρώτησε με αγανάκτηση το Βασιλόπουλο. «Γιατί λοιπόν έχουμε δικαστές?» Ο Φτωχούλης γέλασε. «Οι δικαστές δεν είναι για μας», είπε. «Είναι για τους πλούσιους που τους γεμίζουν την τσέπη. Από μας τη φτωχολογιά δεν βγάζουν τίποτα. Να, αν πας στη χώρα και έχεις περιέργεια, πήγαινε στη δίκη του Κακομοιρίδη να ακούσεις δικαιοσύνη». «Θα πάω», είπε το Βασιλόπουλο. «Θέλω με τα μάτια μου να τα δω αυτά που λες». «Να πας, αγόρι μου, και να τα δεις με τα μάτια σου και να τα ακούσεις με τα αυτιά σου. Οι δίκες γίνονται στην πλατεία, κάτω από το μεγάλο πλάτανο». Τα αδέρφια αποχαιρέτησαν το γέρο και τράβηξαν κατά τη χώρα. Έφτασαν αργά. Ο ήλιος είχε γύρει πίσω από το βουνό. Η δίκη εκείνη την ώρα είχε τελειώσει. Ο δικαστής, τυλιγμένος στο παλαιωμένο κόκκινο πανοφόρι του, που από τον καιρό και τη σκόνη είχε χάσει πια το αρχικό του χρώμα, σηκώνονταν να πάει στο σπίτι του, ενώ δύο κουρελιασμένοι χωροφύλακες έσερναν στη φυλακή ένα φτωχοντυμένο χλωμό άνθρωπο με αλυσίδες στα χέρια. Το κεφάλι του ήταν μαντιλοδεμένο και θλιμμένος έσφιγγε στην αγκαλιά του την κόρη του που έκλαιγε με λυγμούς. «Ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος?» ρώτησε το Βασιλόπουλο. «Ο Κακομοιρίδης, ο σιδεράς», του αποκρίθηκε ένας από τους παρόντες. «Γιατί τον κλείσανε φυλακή?» «Ξέρω εγώ, έκλειψε, λένε, κατοικότες». «Δεν κατάλαβα καλά, δεν είπαν και πολλά πράγματα. Μα τον βάλανε 2 χρόνια φυλακή». «Μα ήταν όμως και κουτός. Ήρθε και παραπονέθηκε πως κάποιος, λέει, παλατιανός του κλέψε κότες, κρασί και δεν ξέρω τι άλλο και τον γκρέμισε, λέει, στο ρίζωμα του βουνού όπου έσπασε το κεφάλι του. Του κλέψανε, λέει, και το ρολόι του και 2 ασημένια τάλιρα. Μα καταλαβαίνεις πως τον αποπήρε η εξοχότητά του, ο κ. Λαγόκαρδος ο δικαστής. Τον είπε ψεύτη και κλέφτη, μας είπε πως όχι μόνο δεν ήταν αλήθεια πως του κλέψανε τις κότες του, αλλά πως αυτός τις είχε κλέψει από δεν ξέρω πού. Πρόσταξε να τον δίνουν ώσπου να ομολογήσει, λέει, την αλήθεια. Τότε φοβήθηκε ο Κακομοιρίδης και είπε να μην τον δίνουν, παρά πως παραδέχονταν να πάει φυλακή και ας πούμε πως αυτός έκλεψε τις κότες. Δεν καθόταν στα αυγά του κουτός, μόνο γύρευε δικαστήρια και δικαιοσύνη. «Μα είναι αμαρτία, είναι αμαρτία», φώναξε εξωφρενών το Βασιλόπουλο. «Αμαρτία εξαμαρτία, αυτά έχουν τα δικαστήρια», αποκρίθηκε ο άλλος.
Όχι, αυτά δεν πρέπει να τα έχουν τα δικαστήρια, είπε το Βασιλόπουλο. Πού κάθεται ο δικαστής? Του έδειξαν το σπίτι και τραβώντας τη Ρινούλα από το χέρι έτρεξε και χτύπησε την πόρτα. Ο δικαστής εκείνη την ώρα είχε γυρίσει στο σπίτι του και στρωμένο στο τραπέζι με γλύκα έτρωγε τσίρους και έπινε μαστίχα. «Ποιος είναι αυτού?» φώναξε με γεμάτο στόμα χωρίς να σηκωθεί. «Άνοιξε!» πρόσταξε το Βασιλόπουλο. «Έχω να σου πω για τον Κακομοιρίδη». Μα δεν μ' αφήνεις ήσυχο», αποκρίθηκε ο δικαστής και τσάκισε άλλον ένα ξεροψημένο τσίρο. «Άνοιξε!» φώναξε το Βασιλόπουλο. «Ιδε μη σου τορκίζομαι. Πριν σηκωθεί ο ήλιος θα σου έχω κόψει το κεφάλι». «Παναγιά μου!» αναφώνησε ο Κυρλαγόκαρδος. «Ο βασιλιάς θα είναι!» Τρέμοντας σαν το φύλλο έτρεξε και άνοιξε την πόρτα. Μα σαν είδε μπροστά του δύο παιδιά, ο φόβος του έγινε θυμός. «Για να σου πω, με κοροϊδεύεις?» ρώτησε απότομα. «Έξω από εδώ, είδε μη σας βάζω και τους δυο στη φυλακή». Ήσυχα μα αποφασιστικά το Βασιλόπουλο τον παραμέρισε και μπήκε μέσα με την αδερφή του. «Το καλό που σου θέλω, Κυρλαγόκαρδε, είναι να μ' ακούσεις», είπε. «Κλείσε την πόρτα σου και έλα εδώ». Το προστακτικό ύφος του αγοριού έκανε το Λαγόκαρδο να ζαρώσει. «Τι θέλεις?» ρώτησε μουδιασμένος. «Θέλω να βγάλεις τον Κακομοιρίδη από τη φυλακή αμέσως». Καλά, έχουμε καιρό γι' αυτό», είπε ελαφριά ο δικαστής. «Τώρα είναι ζεστή και ορεκτική η τσίρη. Θες κανένα?» «Δεν χωρατεύω, Κυρλαγόκαρδε», είπε αυστηρά το Βασιλόπουλο. «Ή θα βγάλεις αμέσως τον Κακομοιρίδη από τη φυλακή ή θα λογαριαστείς με μένα». «Μα για να σου πω, με ζάλισες επιτέλους», είπε ο δικαστής που ξανάρχισε να θυμώνει. «Για δεν μου λες ποια είναι η αφεντιά σου που φοβερίζεις κιόλα?» «Είμαι ο γιος του βασιλιά και σε διατάζω», αποκρίθηκε εξοργισμένο το Βασιλόπουλο. Ο Κυρλαγόκαρδος τάχασε, έκανε να υποκληθεί και έμεινε διπλωμένος δύο κάτια. «Διάταξε τον δούλο σου», μουρμούρισε τρέμοντας. «Να ελευθερώσεις αμέσως τον Κακομοιρίδη», πρόσταξε το Βασιλόπουλο. «Αμέσως, αφέντη». «Και να στείλεις να συλλάβεις τον αρχικαγκελάριο και να τον χώσεις αυτόν στη φυλακή, γιατί ξέρεις πολύ καλά πως αυτός έκλεψε τις κότες και όχι ο Κακομοιρίδης». Ο Κυρλαγόκαρδος έπεσε στα γόνατα. «Αφέντη μου, λυπήσουμε, μη μου ζητάς τέτοια πράγματα. Ποιος είπε την αλήθεια δεν ξέρω, μα ξέρεις αυτό, θα ξέρεις κι άλλα. Ο Πανουργάκος είναι δυνατός, πώς μπορώ να τον συλλάβω?» «Είναι κλέφτης». «Μα έχει φλουριά». «Πού τα βρήκε, δεν έχει τίποτα». «Έχει στα χέρια του το ταμείο του παλατιού, ό,τι θέλει κάνει». «Δεν έχει τίποτα, σου λέω. Αναγκάστηκε για να θρέψει το παλάτι 2 μέρες να πουλήσει τη χρυσή του αλυσίδα που δεν ήταν καν δική του, παρά ήταν το σημείο του αξιώματός του. Μα και αν είχε φλουριά, αυτό δεν έπρεπε να σε εμποδίσει να τον συλλάβεις». Ο Κυρλαγόκαρδος άρχισε τα κλάματα. «Δεν μπορώ, θα με καταστρέψει. Είναι αρχικαγκελάριος και έχει όλη την εμπιστοσύνη του βασιλιά. Άκουσέ με και λυπήσουμε, γιατί αλήθεια κι εγώ δεν ξέρω πώς να φερθώ. Σαν ήρθε ο Κακομοιρίδης και μου είπε τα παράπονά του και μου περιέγραψε τον παλατιανό που τον γκρέμισε και του κλείψε το σακούλι του, αμέσως κατάλαβα ποιος ήταν, γιατί λέει φορούσε αλυσίδα. Με στεναχώρησε πολύ αυτή η δουλειά, γιατί δεν ήθελα να το βάλω με τον αρχικαγκελάριο και θέλησα να πείσω τον Κακομοιρίδη να σοπάσει. Μα πού αυτός γύρευε το δίκιο του και δεν ησύχασε». «Καλά έκανε», είπε το Βασιλόπουλο, «και θα ήταν ανανδρή αν σώπαινε». Λοιπόν», εξακολούθησε ο Κυρλαγόκαρδος, «εμείνεις αμέσως μυστικά του Πανουργάκου να επιστρέψει τον κλεμμένο σάκο για να σοπάσει ο Κακομοιρίδης. Μα αυτός ήρθε ευθύς και μου είπε πως αν δεν βρω τρόπο να χώσω τον Κακομοιρίδη στη φυλακή, θα με καταγγείλει πως έκλεψα εγώ την αλυσίδα του και θα μου κόψω το κεφάλι». «Φοβιτσιάρη, γιατί να τον ειδοποιήσεις μυστικά?» «Τον εφοβήθηκα». «Δεν έπρεπε να φοβηθείς, ούτε θα πίστευε κανένας πως έκλεψες την αλυσίδα του, αφού ο ίδιος την πούλησε για να θρέψει το παλάτι». «Δεν την πούλησε για το παλάτι», είπε ο δικαστής με χαμηλή φωνή. «Και θα πίστευαν πως την έκλεψα εγώ». «Πώς αυτό?» «Γιατί την αλυσίδα μου την είχε δώσει εμένα να την πούλησε για λογαριασμό του και του έκανα ένα χαρτί και την αλυσίδα την είχα ακόμα στο σπίτι μου».
«Και από την πώληση αυτή εσύ δεν είχες κανένα κέρδος?» ρώτησε το Βασιλόπουλο. Ο δικαστής δεν αποκρίθηκε, μόνο έσκυψε το κεφάλι λίγο χαμηλότερα. Με σταυρωμένα τα χέρια το Βασιλόπουλο τον κοίταζε γονατισμένο μπροστά του, ελεεινό και ταπεινωμένο. «Είχες δίκιο να φοβάσαι», είπε στο τέλος, βάζοντας τη φωνή του όλη την αηδία που φούσκωνε την καρδιά του. «Ένας μπερμπάντης δεν μπορεί να δικάσει άλλο μπερμπάντι. Είστε της ίδιας φάρας». Και αρπάζοντας ένα καμτσίκι που κρέμονταν στον τοίχο, «Περπάτα μπροστά μου», πρόσταξε με θυμό. «Πάρε τα κλειδιά σου και άνοιξε αυτή την πόρτα της φυλακής. Οι δεμοί ώμοι σου θα νιώσουν αν τσούζει το λουρί». Τρέμοντας όλος, βγήκε έξω ο δικαστής και πήγε στο δεσμοφύλακα, πήρε τα κλειδιά και από εκεί τράβηξε για τη φυλακή. Το Βασιλόπουλο και η Ειρηνούλα τον είχαν συνοδεύσει. Στην πόρτα απ' έξω, πεσμένο στα χώματα, ένα κορίτσι έκλαιγε παρηγόρητα. Το Βασιλόπουλο την αναγνώρισε. «Μην κλαις», της είπε με συμπάθεια. «Ο πατέρας θα γυρίσει στο σπίτι σας απόψε. Έμπα μέσα και πάρ' τον». Ο κυρ Λαγόκαρδος άνοιξε την πόρτα και η κόρη ρίχτηκε στο λαιμό του πατέρα της και τον τράβηξε έξω. «Σε ποιον χρωστώ την ελευθερία μου?» ρώτησε με τρεμουλιαστή φωνή ο Κακομοιρίδης αφού συνήρθε από την πρώτη συγκίνηση. «Σε αυτό το αγόρι», αποκρίθηκε η κόρη δείχνοντας το Βασιλόπουλο. Ο Κακομοιρίδης έσκυψε και φίλησε το λιωμένο χρυσοκέντητο ρούχο του. «Η Παναγία να σου το πληρώσει», είπε με την καρδιά του. «Αν χρειαστείς ποτέ αληθινό φίλο, θυμήσου Και στηριγμένος στο μπράτσο της κόρης του τράβηξε κατά το σπίτι του. «Τώρα πήγαινε να φας τους τσίρους σου», είπε το Βασιλόπουλο περιφρονητικά στο δικαστή, «και μην ξαναπαρουσιαστείς πια μπροστά μου, γιατί να ξέρεις πως δεύτερη φορά δεν θα γλιτώσεις από το καμτσίκι μου». Δεν περίμενε άλλο λόγο κ. Λαγόκαρδος και το έβαλε στα πόδια. Είχε ανοιχτώσει πια. Τα δυο αδέρφια, πεινασμένα και κουρασμένα, τραβούσαν μπροστά τους. «Πού πάμε τώρα?» ρώτησε η Ειρηνούλα. «Στο παλάτι», αποκρίθηκε ο αδερφός της. «Έχω να κανονίσω τις δουλειές του κ. Πανουργάκου». Και πήραν τον ανήφορο και σκαρφάλωσαν στο βουνό.